Έχεις ποτέ αναλογιστεί πόσες φορές έχεις φτάσει σε αυτό ακριβώς το σημείο πριν ακόμα ο μήνας τελειώσει? Πόσες φορές τρέχεις και όμως δεν φτάνεις πουθενά? Ήξερες ότι οι κυριότερες αιτίες χωρισμού είναι πλέον τα οικονομικά προβλήματα και η έλλειψη χρόνου με το άλλο μας μισό? Τα έχω περάσει κι εγώ όλα αυτά. Έχω υπάρξει στη θέση σου πάρα πολλές φορές. Απελπισμένος, κουρασμένος, απογοητευμένος και κυρίως άφραγκος. Μου έφταιγαν όλοι. Το άδικο σύστημα, τα ωράρια που δούλευα, το αφεντικό μου και ό,τι άλλο μπορείς να φανταστείς. Μέχρι που μια μέρα διάβασα σε ένα βιβλίο ότι υπεύθυνος για τις επιλογές, τις αποφάσεις αλλά και τα αποτελέσματα που έχεις στη ζωή είσαι εσύ και μόνο εσύ. Κάπου εκεί λοιπόν αποφάσισα να πάρω τα ενία στα χέρια μου. Αποφάσισα ότι ποτέ ξανά δεν θα έχω ένα άδειο πορτοφόλι. Ότι θα περνάω περισσότερο χρόνο με τους φίλους μου και με τα αγαπημένα μου πρόσωπα. Θα δοκιμάσω καινούργια πράγματα. Αποφάσισα ότι θα είμαι πιο ελεύθερος από ποτέ. Και όλα αυτά με τη βοήθεια του υπολογιστή μου. Φαντάζομαι θες να ξέρεις πώς. Με τη βοήθεια μιας online πλατφόρμας, της Olympic Idea. Η Olympic Idea είναι μια παγκόσμια καταναλωτική κοινότητα με ένα πρωτοποριακό μοντέλο συνεργασίας μεταξύ επιχειρήσεων και καταναλωτών. Εδώ θέλω να συνειδητοποιήσουμε όλοι ότι είμαστε καταναλωτές. Ξοδεύουμε καθημερινά σε αναγκαία και μη υλικά, αλλά και σε υπηρεσίες. Σήμερα όμως η παγκόσμια κρίση έχει δημιουργήσει τεράστια προβλήματα στους καταναλωτές και κατά συνέπεια στους ιδιοκτήτες επιχειρήσεων σε όλο τον κόσμο. Ας δούμε όμως τα δεδομένα της αγοράς. Σε Ελλάδα και Κύπρο υπάρχουν πέραν των 1 εκατομμυρίου μικρομεσαίες επιχειρήσεις, εκ των οποίων ένα 90%, 900.000 δηλαδή μικρομεσαίες επιχειρήσεις βρίσκονται στο χείλος του γκρεμού. Επιχειρήσεις οι οποίες προσπαθούν να προσελκύσουν πελάτες με κάθε τρόπο. Γνωρίζουν ότι πλέον ο καλύτερος τρόπος για να γίνει αυτό είναι από το διαδίκτυο. Εξάλλου, όπως είπε και ο πλουσιότερος άνθρωπος του πλανήτη, ο κύριος Bill Gates, επιχείρηση που δεν βρίσκεται στο διαδίκτυο πολύ σύντομα δεν θα βρίσκεται πουθενά. Πώς λοιπόν μπορεί ο Olympic να βοηθήσει αυτές τις επιχειρήσεις? Με ένα πολύ προκλητικό, χαμηλό κόστους πακέτο προώθησης και διαφήμισης στο ίντερνετ και όχι μόνο, το οποίο περιλαμβάνει τα εξής. Για αρχή, ένα διαφημιστικό slide εντός της πλατφόρμας μας, δηλαδή μία φωτογραφία με λίγα λόγια για το κατάστημα μέσα στην πλατφόρμα της Olympic Idea. Δεύτερο, μία μονοσέλιδη ηλεκτρονική βιτρίνα. Ένα μονοσέλιδο website με περισσότερες φωτογραφίες για το κατάστημα και περισσότερα λόγια. Πληροφορίες, σελίδα στο ίντερνετ, Facebook και ό,τι άλλο μπορείς να φανταστείς. Τρίτο, ένα ηλεκτρονικό κατάστημα, ένα e-shop για όσα καταστήματα ενδιαφέρονται να επεκταθούν και να κάνουν πωλήσεις μέσω ίντερνετ. Τέταρτο, έχουμε το δικό μας mobile application, Olympic Idea, στο οποίο προσφέρουμε προβολή στο κατάστημα σε χάρτη της περιοχής σου. Έτσι, ο καταναλωτής μπορεί εύκολα και γρήγορα με τη χρήση του GPS του mobile application μας να πάει εύκολα στο κατάστημά σου. Και πέμπτο, το δικό μας δίκτυο καταναλωτών. Τι ζητάμε όμως εμείς από αυτά τα καταστήματα? Μία προσφορά για τα μέλη μας. Και όλο αυτό κοστίζει σε ένα κατάστημα μόνο $160 το χρόνο. Λιγότερο δηλαδή από 15 ευρώ το μήνα για να του προσφέρουμε όλη αυτή την προώθηση στο ίντερνετ και να του δώσουμε το δικό μας πελατολόγιο. Από την άλλη πλευρά έχουμε τους δικούς μας καταναλωτές, τα δικά μας μέλη, οι οποίοι χρεώνονται $28 κάθε μήνα έτσι ώστε να μπορούν να κάνουν χρήση της κάρτας προνομίων της Olympic Idea σε όλα αυτά τα καταστήματα. Σκέψου τώρα τι θα γίνει με αυτή τη τιμή που προανέφερα. $160 το χρόνο. Σε ποια εταιρεία δεν συμφέρει? Όραμα της εταιρείας είναι σε Κύπρο και Ελλάδα να ξεπεράσουμε τις 50.000 επιχειρήσεις. Σκέψου σαν καταναλωτής
να έχεις εκπτώσεις σε πέραν των 50.000 επιχειρήσεων σε Ελλάδα και Κύπρο. Σκέψου πόση εξοικονόμηση μπορείς να κάνεις. Μετά από μια έρευνα που έγινε στην Αθήνα, μετά από ένα χρόνο ζωής της εταιρείας εκεί, ένα μέλος της Olympic IDEA μπορεί να εξοικονομήσει 200 με 250 ευρώ ανά μέσο όρο το μήνα. Ξοδεύει δηλαδή 25 ευρώ και γλιτώνει 200. Και μην ξεχνάμε το mobile application της εταιρείας. Είναι ένας χάρτης της περιοχής με οδηγό GPS και συνεχές ενημερώσεις, έτσι ώστε να κάνει τη ζωή του καταναλωτή πιο εύκολη και του επιχειρηματία πιο χαρούμενη. Αν είσαι και εσύ ένας από τους χιλιάδες Έλληνες που επιθυμούν να κερδίσουν από τις αγορές τους, αξίζει μόνο 28 δολάρια, δηλαδή περίπου 25 ευρώ το μήνα, για να έχεις εκπτώσεις σε πάνω από 3.500 αυτή τη στιγμή επιχειρήσεις σε Ελλάδα και Κύπρο. Πώς όμως θα σου φαινόταν αν αυτή την κάρτα μπορούσες να την έχεις δωρεάν? Και δεν σταματάμε μόνο εδώ. Μπορείς να δημιουργήσεις μηνιαίο εισόδημα δουλεύοντας από το σπίτι σου. Η Olympic IDEA, εκτός από μέλη καταναλωτές της, μας δίνει την ευκαιρία να γίνουμε και αντιπρόσωποι της και μας δίνει 4 διαφορετικούς τομείς πάνω στους οποίους μπορούμε να εργαστούμε. Ας δούμε όμως αυτούς τους τομείς ένα-ένα. Ο πρώτος είναι το δικτυακό marketing. Όπως λέει και ο πλέον εκατομμυριούχος Ρόμπερτ Κιγιοσάκι στο αντίστοιχο βιβλίο του «Η επιχείρηση του 21ου αιώνα». Μια επιχείρηση η οποία μπορεί να σε βοηθήσει να είσαι το αφεντικό του εαυτού σου, να δουλεύεις από το σπίτι και να βγάζεις έξτρα εισόδημα είτε part-time είτε full-time. Σε αυτόν τον τομέα έχουμε 7 τρόπους πληρωμής. Όπως είχα πει και πριν, μπορείς να κερδίσεις την κάρτα σου δωρεάν. Αν λοιπόν προωθήσεις αυτή την κάρτα σε 3 νέα μέλη, τότε αυτόματα εσύ είσαι δωρεάν. Δεύτερος τρόπος είναι ότι αν γίνεις δωρεάν μέσα στις πρώτες 15 μέρες, δηλαδή δώσεις αυτή την κάρτα σε 15 μέρες σε 3 άτομα, παίρνεις αυτόματα και έναν μπόνους 30 δολαρίων. Από εκεί και πέρα τώρα, για κάθε ενεργή προσωπική σύσταση, δηλαδή για κάθε μέλος που εμείς προωθούμε αυτή την κάρτα, πληρωνόμαστε 7 δολάρια το μήνα. Τέταρτος τρόπος πληρωμής είναι ένα ομαδικό bonus matrix 3x8. Τι είναι αυτό το matrix 3x8? Ξεκινώντας το σύστημά μας, κάτω από εσένα υπάρχουν 3 κενές θέσεις. Κάτω από αυτούς ανοίγονται άλλες 3 κενές θέσεις αυτόματα. Και αυτό συνεχίζει κάτω από κάθε κενή θέση να υπάρχουν άλλες 3 μέχρι 8 επίπεδα κάτω από σένα. Έτσι, οι συστάσεις και οι δικές σου και των δικών σου μελών, αλλά και των μελών κάτω από αυτούς, μπαίνουν ουσιαστικά κάτω από την ομάδα σου. Και δημιουργείται έτσι μια ομάδα η οποία μπορεί να φτάσει μέχρι 9.840 μέλη. Τι είναι εδώ λοιπόν το bonus? Για κάθε μέλος το οποίο υπάρχει μέσα στο matrix σου, εσύ πληρώνεσαι 1 δολάριο κάθε μήνα. Αν δηλαδή εδώ δημιουργηθεί μία ομάδα 500 άτομα, εσύ πληρώνεσαι 500 δολάρια το μήνα. Αν δημιουργηθεί 2.000 άτομα, πληρώνεσαι 2.000 δολάρια το μήνα. Αν δημιουργηθεί μία ομάδα 9.840 άτομα, τότε εσύ πληρώνεσαι 9.840 δολάρια το μήνα. Και δεν τελειώνουμε εδώ. Πέμπτος τρόπος πληρωμής ονομάζεται Matching Bonus. Στην Olympic IDEA έχουμε 6 διαφορετικές βαθμίδες, τις οποίες μπορεί να κερδίσει κανείς ανάλογα με τις προσωπικές του συστάσεις. Πρώτη βαθμίδα είναι στις 3 προσωπικές συστάσεις και ονομάζεται Bronze. Η δεύτερη Silver και είναι στις 6. Η τρίτη στις 10 Platinum. Η τέταρτη στις 20 προσωπικές συστάσεις Sapphire, στις 50 Emerald και στις 100 Diamond.
Για κάθε βαθμίδα, όπως βλέπεις, υπάρχει δίπλα ένα ποσοστό. Αυτό είναι το ποσοστό από τα κέρδη των προσωπικών σου συστάσεων, το οποίο κερδίζεις εσύ κάθε τέλος του μήνα. Για παράδειγμα, αν είσαι Platinum με 10 προσωπικές δηλαδή συστάσεις και αυτές οι 10 συστάσεις κερδίζουν ανά μέσο όρο $300 το μήνα, σύνολο βγάζουν 3.000 και οι 10 μαζί. Εσύ κερδίζεις το 30% από αυτά τα 10.000, δηλαδή 900 ευρώ κάθε μήνα, γιατί τα μέλη σου κερδίζουν ο κάθε ένας 300 ευρώ. Αν τώρα ανεβαίνοντας πιο πάνω στην τελευταία βαθμίδα, διαμάντι με 100 μέλη, και αν αφήσουμε το μέσο όρο εσόδων των μελών σου στο ίδιο, δηλαδή στα 300 ευρώ, 100 μέλη με 300 ευρώ ο καθένας παίρνουν 30.000. Εσύ δηλαδή θα πληρώνεσαι 15.000 ευρώ το μήνα, γιατί οι δικοί σου κερδίζουν 300 ευρώ ο καθένας το μήνα. Εδώ καταλαβαίνεις ότι αυτό οθεί ουσιαστικά το κάθε μέλος να βοηθήσει την ομάδα του και τις προσωπικές του συστάσεις να κερδίσουν περισσότερα, να έχουν δηλαδή περισσότερα έσοδα, έτσι ώστε και αυτοί να έχουν περισσότερα έσοδα. Είναι ένα σύστημα σε βοηθάω για να με βοηθήσεις. Όπως βλέπεις, οι 3 τελευταίες βαθμίδες κάτω ονομάζονται ηγεσία της Olympic Idea. Και για αυτές τις 3 υπάρχει και το έκτο μπόνους. Ένα μπόνους ηγεσίας. Αν λοιπόν είσαι Ζαφύρι με 20 δηλαδή προσωπικές εγγραφές, το μπόνους του Matrix από $1 για κάθε μέλος αυξάνεται στα 2. Δηλαδή για 200 μέλη θα πληρώνεσαι $400 το μήνα. Αν γίνεις σμαράγδι, το μπόνους αυτόματα πηγαίνει στα $3 το μήνα για κάθε μέλος. Δηλαδή τα 200 μέλη θα πληρώνεσαι $600 το μήνα. Και αν γίνεις διαμάντι, για κάθε μέλος στην ομάδα σου πληρώνεσαι $4 κάθε μήνα, που αυτό αντιστοιχεί σε 200 μέλη $800. Έβδομο και τελευταίο μπόνους για το network marketing είναι ένα μπόνους αυτοκινήτου, το οποίο λέει: αν είσαι Ζαφύρι με 300 μέλη ομάδα στο Matrix, τότε κάθε μήνα θα πληρώνεσαι $300. Αν είσαι Ζαφύρι με 500 μέλη, θα πληρώνεσαι $500. Και αν είσαι Ζαφύρι με 1000 μέλη, τότε θα πληρώνεσαι $1000 κάθε μήνα έξτρα μπόνους από τις υπόλοιπες πληρωμές σου. Όλα αυτά αφορούσαν το network marketing. Η εταιρεία μας όμως επεκτείνεται και σε άλλους τομείς. Ο επόμενος τομέας είναι το internet marketing. Εδώ η εταιρεία μας δίνει εργαλεία τα οποία αλλού κοστίζουν 500 και 600 ευρώ μόνο με $150 μία φορά. Μαζί με αυτά τα εργαλεία μας δίνει και ένα πακέτο εκπαίδευσης, έτσι ώστε να μπορέσουμε να αναπτύξουμε το δίκτυό μας και να απογειώσουμε την επιχείρησή μας μέσω του διαδικτύου. Και δεν φτάνει μόνο αυτό, αλλά αν εσύ επιθυμείς να προωθήσεις αυτό το πακέτο εργαλείων και εκπαίδευσης, τότε μπορείς να έχεις απολαβές 20 με 80% αυτού του ποσού, ανάλογα με το ποια βαθμίδα βρίσκεσαι. Ο τρίτος τομέας στον οποίο μπορούμε να δουλέψουμε στην Ολύμπικα Αιτία είναι ο τομέας των επιχειρήσεων. Κάθε επιχείρηση, όπως είπαμε και στην αρχή, πληρώνει το χρόνο $160. Εδώ αυτές τις επιχειρήσεις τις φέρνουν μέσα οι ίδιοι καταναλωτές, τα ίδια μέλη της εταιρείας, δηλαδή εμείς. Άρα για κάθε εταιρεία ή για κάθε επιχείρηση την οποία εμείς θα φέρουμε στην Ολύμπικα Αιτία, θα πληρωθούμε μέχρι και 83%, δηλαδή μέχρι και $130. Που ξανά άκουσες για εταιρεία να πληρώνει πίσω στα μέλη της προμήθεια 83%, $130 για κάθε επιχείρηση. Και εδώ βλέπουμε το απίστευτο.
Η Olympic Idea έχει συνεργαστεί με τα 6 e-shop, 6 από τα μεγαλύτερα e-shop στον πλανήτη, τα οποία προσφέρουν cashback, επιστροφή χρημάτων σε κάθε μέλος της Olympic Idea, όταν αυτό βέβαια κάνει αγορές από εκεί. Ποια η διαφορά όμως εδώ? Κάθε φορά που γίνεται μία αγορά από μέλος της Olympic Idea από αυτά τα e-shop, το cashback, αυτή η επιστροφή χρημάτων, έρχεται πίσω στην Olympic Idea, η οποία έχει δημιουργήσει μία Ολυμπιακή πισίνα, όπως την έχει ονομάσει, και κάθε τέλος του μήνα μαζεύει αυτά τα λεφτά και τα μοιράζει στις 4 βαθμίδες που βλέπεις μπροστά σου. 25% δίνει στα διαμάντια, 25% στα σμαράγδια, 25% στα ζαφύρια και 25% στα πλατινένια μέλη. Δηλαδή επιστρέφει όλα τα χρήματα που παίρνει στους καταναλωτές της. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τα 3 πακέτα με τα οποία μπορεί να ξεκινήσει ένας καταναλωτής ή αντιπρόσωπος της Olympic Idea. Το πρώτο πακέτο είναι το μηνιαίο. Μπορεί κάποιος να ξεκινήσει με $28, δηλαδή 25 ευρώ, παίρνει την κάρτα εκτόσεών του και ένα ηλεκτρονικό γραφείο μέσα από το οποίο μπορεί να δουλέψει. Το δεύτερο πακέτο έχει περισσότερα προνόμια. Πληρώνεις 3 μήνες στα $84, πάντα με την ευκαιρία, εφόσον γίνεις δωρεάν μέλος, να πάρεις τα χρήματα που έχεις προπληρώσει πίσω, παίρνεις την κάρτα εκτόσεων, το ηλεκτρονικό σου γραφείο για να μπορέσεις να δουλέψεις, έχεις δικαίωμα εισαγωγής επιχειρήσεων με προμήθεια μέχρι 50% και η εταιρεία σε βάζει στη βαθμίδα Silver και σου δίνει 20% από τις προμήθειες των προσωπικών σου εγγραφών. Το τρίτο πακέτο είναι το επαγγελματικό πακέτο. Εδώ έχεις τα περισσότερα προνόμια. Προπληρώνεις ουσιαστικά για 1 χρόνο με $336 και πάλι αν γίνεις free member, όσοι μήνες περισσέψουν σου επιστρέφουν τα χρήματα αυτά, παίρνεις την κάρτα εκτόσεων, παίρνεις το ηλεκτρονικό γραφείο, έχεις δικαίωμα εισαγωγής επιχειρήσεων με 83% προμήθεια, τα $130 που λέγαμε πριν, μπαίνεις σε βαθμίδα Platinum και δικαιούσε το 30% από το matching bonus στις προμήθειες των προσωπικών σου εγγραφών, έχεις δικαίωμα χρήσης εκπτωτικών πακέτων σε Vodafone, MTN και Primetel και δικαίωμα εισαγωγής μηνιαίων συνδρομητών. Μόνο τα μέλη από Platinum και πάνω μπορούν να εισάξουν μέσα στο σύστημά μας μηνιαίους συνδρομητές. Εσύ λοιπόν πόσο κοστολογείς την ελευθερία σου? Πόσα είσαι διατηθειμένος να θυσιάσεις για να κερδίσεις την ελευθερία σε όλους τους τομείς της ζωής σου? Έχεις όλα όσα χρειάζεσαι. Μπορείς και εσύ να γίνεις μέλος της επιτυχημένης ομάδας μας. Τώρα μένει απλά η δική σου απόφαση.